θέση. Πρώτον, για το πλήθος στο οποίο βρίσκεται και μας παρακολουθεί. Δεύτερον, γιατί παρουσιάζουμε το έργο ενός ιδιαίτερα χαρισματικού ανθρώπου, μιας πληθωρικής προσωπικότητας που διετέλεσε αρχηγός στρατού και υπουργός άμυνας, όχι ενός πολιτικού χώρου, αλλά όλου του πολιτικού φάσματος, και σε πείσμα ορισμένων που η αγωγή μου δεν μου επιτρέπει να χαρακτηρίσω, άφησε πάρα πολύ μεγάλο έργο. Παρουσιάζω το έργο ενός ανθρώπου που τα τελευταία χρόνια με τιμά με την φιλία του και κυρίως με την αγάπη του, και γι' αυτό τον ευχαριστώ από καρδιάς. Ο τρίτος λόγος είναι ότι είναι ένα βιβλίο καταπληκτικό, όσο μπορώ να το πω πιο επίοικος. Δεν είναι ένα βιβλίο που θα μπει σε μια θέση κενή στη βιβλιοθήκη, αλλά θα διαβαστεί, θα ξαναδιαβαστεί, θα μελετηθεί, θα αναλυθεί και θα βγάλουμε πολλά συμπεράσματα. Και αυτό, αγαπητοί, διότι τα τελευταία χρόνια όποιους σχεδιασμούς κάνει η πατρίδα μας, είτε στην οικονομία, στην άμυνα, στην εξωτερική πολιτική, στη σχέση με τους γείτονες, νομίζω στηρίζεται πάνω στη σχέση μας με την Τουρκία. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο απαλλάσσουμε και από το άλοθη της προσωπικής σχέσης, για να μην κατηγορηθώ. Μας περιορίζουν το χρόνο, οπότε επειδή υπάρχουν αξιόλογοι ομιλητές, δεν θα αναφερθώ πολύ στο βιβλίο, αλλά θα μιλήσω για τον αρχηγό, επειδή ήθιστε σε αυτές τις εκδηλώσεις, όχι βιογραφικά στοιχεία που ακούσατε, αλλά κάποιες προσωπικές εμπειρίες. Ίσως να στενοχωρήσω κάποιους, ίσως να ευχαριστήσω κάποιους άλλους. Στα χρόνια μου αυτά έχω καταλάβει ότι οι χαρακτήρες του ανθρώπου περιγράφονται από μικρές λεπτομέρειες και από τη φιλοσοφία που διέπει τον κάθε άνθρωπο. Όταν έγινε ο βίος αποκεφαλισμός της ηγεσίας του κυρίου Αρχηγού και άλλων αξιόλογων ανώτατων αξιωματικών, με παίρνει τηλέφωνο μετά από λίγο, έκπληκτος, και μου λέει το εξής: γιατί είναι μεγάλα στενοχωριέσαι, τι έγινε, είμαστε μόνιμοι, έχουμε αγοράσει καμιά καρέκλα? Μάζεψέ τα και κατέβα στην τελετή στην Αθήνα και μετά θα πάμε να πιούμε ένα κρασί, να ευχαριστήσουμε τον Θεό που είμαστε γεροί και που παραδίδω την πατρίδα ακέραιη όπως την παρέλαβα. Έτσι και έγινε, γιατί ο αρχηγός δεν κρατάει καμία καρέκλα. Μια καρέκλα μόνο έχει αγοράσει και θα σας πω στη συνέχεια ποια καρέκλα είναι αυτή. Όταν έχεις το προνόμιο να είσαι ένας από τους δύο πρώτους ανθρώπους που σε τηλεφωνεί για το ευχάριστο γεγονός ότι γίνεται υπουργός και με όλη τη σεμνότητα το μόνο που σου λέει τώρα θα κάνουμε δουλειά για την πατρίδα, και να με παίρνει συχνά τηλέφωνο, μην ξεχάσεις, όλα αυτά δείχνουν ότι έχεις απέναντί σου έναν άνθρωπο μορφωμένο, ευφυή, έναν ηγέτη, πατριώτη με κεφαλαία γράμματα, με αστήρευτο χιούμορ, και αυτό που διέκρινα εγώ τα χρόνια της συνεργασίας μας είναι ότι έχει ταχύτητα λήψης, εκτέλεσης αποφάσεων. Και όταν ακόμα έτυχε να μου ζητήσει να συνεργαστώ με κάποιους άλλους συναδέλφους, να πραγματοποιήσουμε κάποια μικρά έργα για την πατρίδα, τότε κατάλαβα και χαίρομαι, γιατί εδώ μέσα υπάρχουν παιδιά που ζητήσε να συγκροτήσουμε ομάδες στρατιωτών επίλεκτων, μορφωμένων, με διδακτορικά, να συνεργαστούμε για αυτά τα έργα. Καταλάβαμε και του διαβεβαιώνω ότι είναι ο άνθρωπος ο οποίος έχει την ικανότητα να μας παίρνει το 100% των δυνατοτήτων μας. Δίπλα σε αυτόν τον άνθρωπο υπάρχει ασφαλώς και μια οικογένεια. Υπάρχει μια γλυκύτατη σύζυγος και δύο παιδιά επιστήμονες, οι οποίοι δεν έχουν χάσει το προνόμιο να δέχονται κατά καιρούς πισόπλατα μαχαιρώματα από κάποιους υπόγειους ανθρώπους ανώνυμους, οι οποίοι δεν μπορούν να καταλάβουν ότι στην κοινωνία μας υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι δεν συμβιβάζονται, δεν προσκυνάνε τα παραμάγαζα και τα συμφέροντα. Βέβαια δεν είναι μόνο τα πλεονεκτήματα του αρχηγού, έχει και ελαττώματα και εγώ θα τα καταγράψω και ας με παρεξηγήσει. Έχει ένα πολύ μεγάλο πάθος, τον ΠΑΟΚ, την αγαπημένη του ομάδα. Παναγιώτατε, γελάτε, αλλά εσείς δεν ξέρετε τι τραβάω εγώ όταν με σέρνει από πόλη σε πόλη για να παρακολουθώ τους αγώνες, και επιπλέον να με διατάζει, προσέξτε, να με διατάζει να συμμετέχω ενεργά και στις ζητοκραυγές και στις αποδοκιμασίες. Έτσι, βγάλτε τα συμπεράσματά σας. Έχει και ένα δεύτερο ελάττωμα, ότι κεντρίζει και ρεθίζει αρρωστημένα μυαλά να φτιάχνουν σενάρια πραξικοπήματος προκειμένου να σώσουν κάποιο κατρακύλισμα. Και ρωτάνε πέρσι οι ηγέτες στη Νίκαια,
ποιος είναι αυτός ο Φράγκος, ο αρχιπραξικοπηματίας, και μετά από 6 μήνες το συναντάνε στο τραπέζι στην Αμερική, να κάθεται στο ίδιο τραπέζι με τη Μέρκελ, με τον Ομπάμα, υπουργός έχοντας γίνει. Αυτό τα συμπεράσματα δικά σας. Βέβαια έχει και άλλα 2 μικρότερα λατώματα. Πρώτον, ότι δεν με συγχώρησε ποτέ ότι 7 χρόνια πιο μπροστά από αυτόν, σαν έκδρος αντιπολογαγός, διοίκησα δυνάμεις των ειδικών δυνάμεων, στρατός, πεζοναύτες, μετά από μένα ήρθε, και ποτέ δεν είπε ευχαριστώ που ήρθε και παρέλαβε κτίρια, γιατί όταν πήγαμε εμείς στο στρατόπεδο ήταν αδιανό και μόνο με σκηνές ζούσαμε. Και εγώ γι' αυτό, για να αντιδράσω, δεν θα του πω ευχαριστώ που αισθάνομαι περήφανος που έκανε ένα στρατό αξιόμαχο σήμερα και κοιμάμαι ήσυχος. Και το λέω και το εννοώ. Αυτό είναι το πρώτο σκέλος στην ερώτηση ποιος Φράγκος. Τώρα ποιο βιβλίο. Σε ένα πολύτομο βιβλίο το έχετε πάρει και σε ένα καταπληκτικό DVD, το οποίο όπως θα σας πει και ο κύριος Αρχηγός, πρέπει να ξεκινήσετε από αυτό. Έχει κάνει συλλογή στοιχείων, αρχείων, χάρτες, τεράστια βιβλιογραφική αναφορά και καταθέτει σήμερα με το δικό του τρόπο, πραγματοποιεί διεμβολισμό της ιστορικής πραγματικότητας της Μικράς Ασίας, ταυτόχρονα διερευνώντας τις μεταβολές και τις μεταλλαγές των πληθυσμών της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Με λίγα λόγια, δεν θέλω να καταχραστώ τον χρόνο γιατί σας είπα υπάρχουν αξιόλογοι ομιλητές και αναλυτές. Ξεκινάει από τη μάχη του Μαζικέρ το 1071 και η απορία του είναι πως 30-40 χιλιάδες Σελτζούκοι Τούρκοι έχουν φτάσει σήμερα να γίνονται 75 εκατομμύρια και η συνέχεια της ερώτησης είναι τι είναι η Τουρκία. Είναι ένα συνοθήλευμα εθνοτήτων, ανομοιογενές, που όπως λένε και δικοί τους άνθρωποι κάποια στιγμή θα διαλυθεί στα εξών συνεταίρια. Δεν ξέρω αν υπάρχουν εκπρόσωποι του τουρκικού προξενείου εδώ, να με συγχωρήσουν αν τους προσφώνησα, ας το έχουν υπόψη τους. Ο συγγραφέας συνεχίζει και παρουσιάζει σε χάρτες, όπως σας είπα, τον διαμελισμό της Τουρκίας, αναφέρει τι θέση έχει στην γεωστρατηγική και γεωπολιτική σε σχέση με άλλες χώρες της Ευρώπης, με το Ισραήλ, με τις αραβικές χώρες, με την Αμερική, με τη Ρωσία. Παρουσιάζει το δόγμα του Νταβούτογλου περί νεομηχανισμού, περί μηδενικών διαφορών, κάτι το οποίο θα καταληφθεί και από τους άλλους ομιλητές. Φαίνεται ο Ερντογάν, που είναι ένας αποστασιοποιημένος στην αρχή Ισλαμιστής, τώρα θέλει να πάρει την ηγετική θέση και είδαμε πρόσφατα τις επισκέψεις. Και προχωράμε στο τελευταίο μέρος της ποιοι είναι οι Τούρκοι τώρα. Καταθέτει επίσης ο αρχηγός και τον συγχαίρω για την βιβλιογραφική ανάλυση ανθρωπολόγων, οι οποίοι εν ολίγης λένε ότι η γενετική δομή των κατοίκων της Τουρκίας είναι αναλύωτη από τα προϊστορικά χρόνια, οι κάτοικοι της Ανατολίας ζουν στα ίδια εδάφη εδώ και 40.000 χρόνια, μόνο ένα ποσοστό 10 με 15% μετακινήθηκε και γενικά οι σημερινοί Τούρκοι δεν ήταν από την Κεντρική Ασία. Τελεία και πάλι. Στο βιβλίο του παρουσιάζει τις εξάρσεις και τις αντιδράσεις του χριστιανικού πληθυσμού και τον χριστιανισμό μέσω 2 διαταγμάτων του Χατί Χουμαγέν του 1856, που είναι μετέπειτα του 1839 του Χατί Σερίφ, πώς αντέδρασαν οι χριστιανοί, και καταλήγει στο να μας παρουσιάζει με δεδομένα, με στοιχεία πραγματικά, ποιοι είναι οι μεγάλοι ηγέτες της Τουρκίας, ξεκινώντας από τον Μωάμετ, τον Β' τον Πορτιτή, τον Κεμάλ, τον Ερντογάν, τι καταγωγή έχει, θα σας τα πούν όλα αυτά, και άλλοι πολιτικοί, ο Τιλμάζ, ο Γκιούλ, ο Ερτσεβίτ, τι καταγωγής είναι, και με εντυπωσιάζει η έξυπνη ερώτηση που κάνει ο κύριος Αρχηγός, μήπως θα πρέπει να σταθούμε και να διαρωτηθούμε στα αρχεία, στα ληξιαρχικά αρχεία της Θεσσαλονίκης, το μυστήριο τόπου γέννησης του Κεμάλ, γιατί αν γεννήθηκε στη Μαλάτια, θα πρέπει να πάψει να είναι τόπος προσκυνήματος στο σπίτι της Θεσσαλονίκης. Μήπως η επίσημη ιστοριογραφία έφτιαξε αυτό το σενάριο της γενέτειρας για να τροφοδοτήσει συγκεκριμένο όραμα, και καταθέτει επίσης ιστορικά γεγονότα για την καταγωγή και άλλων πολιτικών. Και για όσες κυρίες πιθανόν να στενοχωριούνται σήμερα γιατί χάσανε το σύριαλ Σουλεϊμάνο Μεγαλοπρεπής, να σας πληροφορήσουμε ότι ο πατέρας του ήταν ελληνικής καταγωγής, η δε μητέρα του χριστιανή από την Κριμαία. Κλείνω θέλοντας να πω κάποιους μικρούς προβληματισμούς μου και διαπιστώσεις. Θεωρώ ότι το βιβλίο, για τους λόγους που εξέθεσα, είναι καταπληκτικό και πρέπει να συνοδεύει
φοιτητές στρατιωτικών σχολών, διπλωματικών σχολών και των πανεπιστημιακών σχολών. Βλέπω στο πρόσωπο του κυρίου Αρχηγού ένα καινούριο τουρκολόγο αξιόλογο, αλλά δεν σας κρύβω ότι μου μένει και ένα ερωτηματικό μέσα μου. Μήπως πρέπει να κοιτάξουμε κι εμείς ποιοι είμαστε, οι Έλληνες, πώς αποζωδότες της Ευρώπης φτάσαμε να είμαστε σήμερα επέτες. Και ενώ πρέπει πρώτο αγαθό να είναι το εθνικό συμφέρον, κάπου λίγο το έχουμε εγκαταλείψει. Ζώντας σήμερα αυτόν τον όγκο του πλήθους και ζηλεύοντας τη δόξα του Αρχηγού ότι έχει δώσει τέτοιες ωραίες πληροφορίες και παρακολουθώντας, μπαίνοντας, βγαίνοντας έξω κάποιες απορίες του κοινού, θέλω και εγώ να σας δώσω μια σημαντική πληροφορία, χωρίς την άδεια του Αρχηγού. Κι ας με μαλώσει. Λοιπόν, η πληροφορία δική μου είναι η εξής. Φραγκούλης είναι το όνομα και Φράγκος το παιδί. Κύριε Αρχηγέ, σε ευχαριστούμε για αυτό που έχεις δώσει. Να είστε γερός, να σας έχει ο Θεός γερό για να μας δώσετε και άλλα, και θα κλείσω λέγοντας αυτό που σας είπα και στην τελετή παράδοση και παραλαβής. Παρά το σωματότυπό σας, περάσατε από πολλές στενές πόρτες για να φτάσετε στην εκτίμηση του κόσμου. Αλλά η λεβεδιά σας και ο πατριωτισμός σας επαυξάνει το παράστημά σας και δεν σας επιτρέπει να σκύψετε να περάσετε χαμηλές πορτίτσες του συμβιβασμού και της υποταγής. Ευχαριστώ πάρα πολύ.